Τι θα γινόταν αν ερωτευόσουν τον ίδιο στον εαυτό, όχι μεταφορικά, κυριολεκτικά. Αν κοιτούσες δηλαδή το είδωλό σου και δεν μπορούσες να ξεφύγεις. Αυτό ακριβώς είναι ο Νάρκισσος. Ο Νάρκισσος ήταν γιος της νύμφης Λυριόπης, η οποία βιάστηκε από το θεό Κηφισό. Κάποια στιγμή η μητέρα του τον πήγε στο μάτι τη Ρεσία, ο οποίος προφήτευσε. Μόνο αν καταφέρει να μην αναγνωρίσει τον εαυτό του, θα ζήσει μια καλή ζωή. Η προφητεία αυτή ήταν δίκοπο μαχαίρι. Ο Νάρκισσος μεγάλωσε και έγινε ένας νέος απίστευτης ομορφιάς. Όλοι τον ερωτεύονταν, όμως εκείνος κανέναν. Ανάμεσα σε αυτούς που τον ερωτεύτηκαν ήταν και η Ηχώ, μια νύμφη που είχε καταραστεί να μην μπορεί να μιλήσει ελεύθερα, μόνο να επαναλαμβάνει τα λόγια των άλλων. Η Ηχώ τον είδε και τον ερωτεύτηκε. Τον ακολούθησε και όταν τελικά προσπάθησε να του μιλήσει, δεν μπορούσε να πει τίποτα δικό της. Μόνο να επαναλαμβάνει τα δικά του λόγια. Και ο Νάρκισσος την απέρριψε. Εδώ πέρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι σε κάποιον Νάρκισσο, κατά πάσα πιθανότητα αυτό θα ήταν ελκυστικό. Για τον ήρωά μας όχι όμως, και έτσι συνεχίζουμε. Σύμφωνα με τον Οβίδιο, οι θεοί μετά από αυτό αποφάσισαν να το καταδικάσουν να ερωτευτεί αυτό που δεν μπορεί να αποκτήσει. Μια μέρα σκύβει πάνω από μια πηγή και βλέπει ένα νέο, τέλειο, όμορφο, όμως δεν ξέρω τι είναι ο εαυτός του. Έτσι τον ερωτεύεται. Προσπαθεί να τον αγγίξει, όμως το νερό ταράζεται. Το πρόσωπο χάνεται, ξαναεμφανίζεται ξανά και ξανά. Μέχρι που καταλαβαίνει, αλλά είναι ήδη αργά και δεν μπορεί να φύγει. Έτσι ο Νάρκισσος μένει εκεί για πάντα, μέχρι που πεθαίνει. Αυτός είναι ο μύθος του Νάρκισσου, ο οποίος μετά από κάποιους αιώνες θα γίνει εικόνα. Και όχι από τον οποιοδήποτε, αλλά από τον Καραβάτζιο. Ένα καλλιτέχνη που δεν ενδιαφερόταν για ιδανικά, αλλά για την αλήθεια. Ο Καραβάτζιο ήταν από τους πιο επαναστατικούς ζωγράφους της εποχής του. Και αυτό γιατί ζωγράφιζε αγίους, όχι σαν θεούς, σαν ανθρώπους, με βρωμιά, με ένταση, με σκοτάδι. Χρησιμοποιούσε έντονη αντίθεση φωτός και σκιάς, το περίφημο κιαροσκούρο. Αυτό δημιουργούσε δραματικότητα που θύμιζε κινηματογράφο. Ο πίνακας λοιπόν του Νάρκισσου δεν δείχνει όλη την ιστορία και τον μύθο, δείχνει μόνο τη στιγμή της παγίδευσης. Το πρώτο πράγμα που βλέπεις είναι το σκοτάδι. Δεν υπάρχει κανένα τοπίο, δεν υπάρχει κανένας κόσμος, υπάρχει μόνο μαύρο. Και μπροστά από αυτό το μαύρο, σε πολύ μεγάλη αντίθεση, είναι ο Νάρκισσος. Είναι σαν να έχει εξαφανιστεί η πραγματικότητα και υπάρχει μόνο εκείνος και ο εαυτός του. Ο Νάρκισσος στην εικόνα σκύβει προς το νερό, αλλά προσέξτε κάτι. Το είδωλό του είναι σχεδόν λιγότερο ζωντανό από τον ίδιο. Σαν να δείχνει ότι αυτό δεν είναι πραγματικό. Δεν έχει ζωή η αντανάκλαση, δεν ανταποκρίνεται. Είναι μια ψευδαίσθηση που μοιάζει αληθινή. Παρατηρείται επίσης μια αντίθεση μεταξύ του Νάρκισσου, του ανθρώπου, και της αντανάκλασής του. Πιο σκοτεινή η αντανάκλαση, πιο φωτεινός αυτός. Είναι η αντίθεση ανάμεσα στη ζωή, την πραγματικότητα δηλαδή, και το ψεύτικο, δηλαδή την αντανάκλαση. Κάτι που δεν υπάρχει. Και όπως σκύβει, το σώμα του σχηματίζει έναν κύκλο. Το κεφάλι, τα χέρια και η αντανάκλαση, όλα αυτά δημιουργούν ένα κλειστό κύκλο, χωρίς έξοδο. Το οποίο δεν είναι μόνο μια απλή στάση σώματος, αλλά ένα σύμβολο ότι έχει παγιδευτεί μέσα στον εαυτό του. Κάνει μια λούπα στις σκέψεις του, στον ερωτά του, σε αυτό που δεν μπορεί να αποκτήσει. Και έτσι ολοκληρώνει το πίνακας, δεν υπάρχει κανένας άλλος. Καμία ηχώ, κανένας θεός, τίποτα. Και αυτό γιατί η τιμωρία του Νάρκισσου είναι εσωτερική. Η τιμωρία του είναι ο ίδιος του ο εαυτός. Ο Καραβάτζιο, όπως είπαμε, δεν δείχνει μόνο τον μύθο, δείχνει έναν καθρέφτη. Ο Καραβάτζιο μας δείχνει έναν άντρα που αγαπά πάρα πολύ τον εαυτό του. Έναν άνθρωπο που δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό. Εδώ πέρα ακριβώς είναι που γίνεται επικίνδυνο. Ο ναρκισσισμός δεν είναι απλώς ένας εγωισμός, αλλά είναι μια φυλακή. Όταν όλος ο κόσμος είσαι εσύ, δεν υπάρχει χώρος για τίποτα άλλο. Απορρίπτεις τα πάντα. Την αγάπη, τη ζωή, οτιδήποτε. Οπότε μάλλον ο Νάρκισσος δεν πέθανε από αγάπη, ίσως πέθανε από απομόνωση. Και ίσως αυτός ο πίνακας να μην είναι για εκείνον, αλλά για μας. Οπότε την επόμενη φορά που θα κοιταχτείς έναν καθρέφτη, σκέψου. Κοιτάς τον εαυτό σου ή έχεις ήδη αρχίσει να χάνεσαι μέσα του.